Τζέι. Για δείξε μας, Τζέι, πώς είναι το μπράτσο του αληθινού άντρα. Απίστευτο. Και δεν κουνιέται καθόλου, δεν μένει σταθερό. Είτε το πάει κάτω το χέρι, είτε το πάει πάνω. Γυρίσουμε. Άλλο χέρι τώρα. Λοιπόν, πόσα μπορείς να κάνεις? 6.000. Πω ρε φίλε, εσύ σε χιλιετία θα πούμε. Το δευτερόλεπτο, 2.000. Το δευτερόλεπτο. Το πάει να φύγει, ρε, έλα μέσα ρε. Δεν πολλά χρόνια είναι να δεις. Δεν μπορώ πολλά το κεφάλι μου, παιδιά. Δεν μπορώ. Πέτρα, μαχαίρι ρέγκος. Απίστευτος. Ωραία πλάτη. Φίλε, είσαι έτοιμος για Ολυμπιακούς? Όχι. Είσαι έτοιμος για επίδειξη?